Γεια σου αγαπημένα, αγαπημένη. Πάμε λοιπόν να μάθουμε έναν μυστικό κώδικα. Καλά, δεν είναι και τόσο μυστικός, μην νομίζεις, αλλά πάμε έτσι να δώσω και λίγο έμφαση. Τι θα δούμε λοιπόν. Θα συνδυάσουμε τη σελήνη σου, αν δεν τη γνωρίζεις, αν δεν γνωρίζεις το ζώδιο στη σελήνη σου, μπε σε ένα αστρολογικό site, όποιο θέλεις εσύ, βάλει τα στοιχεία σου και δες ποιο είναι το ζώδιο σου και που έχεις τη σελήνη σου. Πρώτα όμως θα δούμε ποια είναι η σελήνη σου και μετά ποιο είναι το ζώδιο σου. Γιατί θα το κάνουμε αυτό? Διότι όπως έχω πει πάρα πολλές φορές, η αστρολογία είναι ένας κωδικοποιημένος, ένας κώδικας, ένας συμβολισμός. Και μέσα από αυτούς τους συμβολισμούς μπορούμε να φτάσουμε σε αποκρυπτογράφηση αυτού του κώδικα, αυτού του συμβολισμού, να δούμε το πεπρωμένο μας, τη μοίρα μας, τις αλήθειες μας και πού θέλουμε, μάλλον πού εμείς προσανατολιζόμαστε. Εδώ λοιπόν βλέπεις 4 κάρτες που αφορούν αυτά τα στοιχεία. Δηλαδή, πού έχεις τη σελήνη σου, είναι σε ζώδιο φωτιάς, είναι σε ζώδιο αέρα, σε ζώδιο γης ή σε ζώδιο, σε ζώδιο γης ή σε ζώδιο του νερού. Το είχα βάλει ανάποδα. Λοιπόν, αυτές οι κάρτες όπως βλέπεις έχουν κάποια στοιχεία. Η φωτιά σημαίνει δημιουργικότητα και πάθος, ο αέρας σημαίνει μεταβλητότητα, επικοινωνία, η γη σημαίνει σταθερότητα, ασφάλεια, θεραπεία, το νερό σημαίνει αυθονία, σχέσεις, υγεία κτλ. Αν τώρα συνδυάσεις, πρόσεξε τώρα, το ωραίο έρχεται εδώ, αν συνδυάσεις που έχεις σελήνη με το ζώδιό σου, θα καταλάβεις την αλήθεια σου, την αποστολή σου. Π.χ. εάν έχεις τη σελήνη σου στον αέρα, σημαίνει επικοινωνώ, σημαίνει συνδέομαι, σημαίνει αλλαγές. Και αν βάλεις και το ζώδιο, πρόσεξε, εδώ η σελήνη σημαίνει ο εαυτός μας. Αν βάλεις τώρα και το ζώδιο, π.χ. λέω ένα παράδειγμα, που είναι το ζώδιό σου, π.χ. γη, άρα μιλάμε για σελήνη και ξέρω εγώ ζώδιο γης, τι σημαίνει γη? Σημαίνει φροντίδα, φροντίζω. Άρα επικοινωνώ, συνδέομαι και φροντίζω. Το καταλαβαίνεις πως πηγαίνει το κόλπο? Άρα λοιπόν αν κάνεις αυτό το συνδυασμό, έχεις αμέσως έναν πολύ σημαντικό κώδικα για εσένα, για τη δική σου την αλήθεια. Φυσικά εδώ βλέπουμε ένα κομμάτι, κανονικά βεβαίως πρέπει να δούμε ολόκληρο τον αστρολογικό χάρτη, τον προσωπικό του καθενός. Όμως αυτό δεν γίνεται, αλλά όμως είναι ένα ωραίο, πολύ ωραίο σύστημα για να μπορέσεις να καταλάβεις τι ζητάει ο εαυτός σου και τι χρειάζεται να προσφέρεις στους άλλους. Το ζώδιο σημαίνει οι άλλοι τι βλέπουν, τι προσφέρω στους άλλους. Η σελήνη όμως είναι ο εσωτερικός μας εαυτός, η ψυχή μας, τα εσωτερικά μας κομμάτια, οι επιθυμίες μας που θέλουν να βγουν προς τα έξω. Πάμε τώρα λοιπόν να το δεις εσύ. Εσύ θα κάνεις αυτούς τους συνδυασμούς. Αυτό που έχω να σου πω τι είναι. Η φωτιά σημαίνει με τι παθιάζομαι. Η φωτιά σημαίνει δύναμη, σημαίνει ανεξαρτησία, σημαίνει δημιουργικότητα. Επίσης σημαίνει με την δύναμη της ενέργειας, ας το πούμε έτσι, αφυπνίζω, ξυπνάω τους ανθρώπους. Τι σημαίνει ο αέρας? Σημαίνει ότι επικοινωνώ. Μεταβάλλονται βέβαια τα πράγματα, έρχονται αλλαγές, είμαι υπέρ των αλλαγών, αλλάζουμε κιόλας, έρχονται ευκαιρίες, αλλά σημαίνει όμως και συνδέομαι κατά κάποιο τρόπο. Τι σημαίνει γη? Σημαίνει φυσικά η σταθερότητα. Σημαίνει επίσης η συντήρηση, η αξία, συντηρώ δηλαδή πράγματα. Σημαίνει η φροντίδα, η καλή υγεία. Σημαίνει άρα λοιπόν και εδώ ένα κομμάτι του θεραπεύω, πρακτικά θεραπεύω. Και τα ζώδια της γης και κυρίως το ζώδιο της Παρθένου είναι από τα πιο θεραπευτικά, ας το πούμε, ζώδια και το συναντάμε και σε πολλές επιστήμες. Τι σημαίνει το νερό? Σημαίνει το συνέστημα. Σημαίνει το αισθάνομαι, σε καταλαβαίνω, σε ψυχολογώ, σε παρατηρώ. Σημαίνει καλή υγεία, σημαίνει θεραπεία. Γιατί και εδώ σημαίνει θεραπεία, γιατί και το νερό είναι θεραπευτικό. Άρα αν τα συνδυάσεις αυτά, θα καταλάβεις λοιπόν αυτόν τον όμορφο κώδικα. Δεν είναι μόνο αυτός, είναι και άλλοι κώδικες, έτσι, αλλά είπα να το κάνω πάρα πολύ απλό. Δεν θα σας αφήσω εδώ. Αφού κάνετε εσείς τους συνδυασμούς, αφού βρεις εσύ γενικότερα ποια είναι η αλήθεια σου, τι χρειάζεται απέναντι στους άλλους να κάνεις, είναι ένα κομμάτι είπαμε. Πάμε τώρα με μεγάλη αρκάνα να δούμε και 2-3 πράγματα, εντάξει, τα οποία είναι σημαντικά. Πάμε.
Είναι άχρονο το ρίξιμο, δεν έχει όριο, δεν έχει χρονικό όριο και ισχύει για αυτούς που το βλέπουν. Στη φωτιά έχουμε τον τροχό της τύχης. Μπορείς να κάνεις συνδυασμούς τώρα εδώ, έτσι, και με αυτές τις πληροφορίες που είπαμε. Εδώ έχουμε την δικαιοσύνη στον αέρα. Στη γη έχουμε την μεγάλη ιέρεια. Και στο νερό έχουμε την εγκράτεια. Πρόσεξε τώρα να δεις εδώ τι όμορφες εικόνες έχουμε και τι όμορφα μηνύματα. Η φωτιά σημαίνει η καρμικότητα, οι αλλαγές της ζωής. Ο αέρας σημαίνει η δικαιοσύνη, η ισορροπία των σχέσεων, η ισορροπία των δυνάμεων, η καρμικότητα και εδώ το αίτιο και το αιτιατό. Αυτό σημαίνει το κάρμα. Για τη γη έχουμε την αρχιέρεια, τη μεγάλη ιέρεια, που σημαίνει μια πνευματική κάρτα, όμως σημαίνει και τα μυστικά. Η γη κρύβει πολλά μυστικά. Και η γη μας, έτσι, είναι θαμμένα πολλά μυστικά. Πολλά πράγματα τα οποία πολλές γνώσεις που έχουν χαθεί και δεν τις γνωρίζουμε, αλλά όμως και οι άνθρωποι της γης μέσα από επιμέλεια, μέσα από εκπαίδευση μαθαίνουν. Τι έχουμε? Νερό. Εδώ έχουμε λοιπόν την εγκράτεια. Εδώ είναι ένας άγγελος, αν παρατηρήσει αυτή η κάρτα. Που σημαίνει ευλογία. Σημαίνει υγεία. Σημαίνει θαύμα. Σημαίνει η δύναμη του θαύματος. Μπορείς λοιπόν να κάνεις πάλι τους συνδυασμούς. Και να συνδυάσεις και αυτές τις κάρτες και να πεις ότι οι αλλαγές στη ζωή που έρχονται, αλλά εκεί όμως που είσαι κάτω, έρχεσαι πάνω και έχεις εύνοια, να ξέρεις ότι τα πράγματα είναι δίκαια στο πνευματικό κομμάτι. Δεν υπάρχει κάποιος Θεός που μας τιμωρεί. Υπάρχει ένας Θεός ο οποίος μας αγαπάει, αλλά μας έχει δώσει ελευθερία και κάνουμε εμείς πράγματα. Και για τα καμώματα των ανθρώπων δεν φταίει ο Θεός. Δεν φταίει το σύμπαν, δεν φταίει ο Δίας, δεν φταίει ο ένας, δεν φταίει ο άλλος. Είναι καμώματα των ανθρώπων. Εδώ απλά αυτό που θέλω να πω είναι οι συντονισμοί και οι αποσυμβολισμοί που κάνουν. Η μεγάλη αίρια έρχεται να σου πει λοιπόν για μυστικά, για γνώσεις, για διέσθηση, για επιλογές, για βοήθειες και για το θαύμα της ζωής. Και προστασία, βέβαια η εγκράτεια θέλω να πω, είναι το θαύμα της ζωής, πίστεψε στα θαύματα, πίστεψε εκεί, διότι η πίστη αυτή θα σε βοηθήσει. Και στο επόμενο, για να δούμε τι έχουμε. Ταξιδευτές της ζωής. Εδώ έχουμε cleansing waters. Τι σημαίνει τώρα αυτό εδώ πέρα? Σημαίνει εξαγνισμός. Ο εξαγνισμός γίνεται, η βάπτιση, όλα αυτά γίνονται μέσα στο νερό. Το νερό μας εξαγνίζει, μας καθαρίζει. Και όχι μόνο αυτό, όταν κάνουμε, ρε παιδιά, και απλά να το πάρουμε. Όταν κάνουμε ένα μπάνιο, μετά δεν αισθανόμαστε μια ανανέωση, μια φρεσκάδα, μια έτσι, το σώμα, γιατί και το σώμα είναι ιερό, ανανεώνεται, καθαρίζει, καθαρίζει από ό,τι ενεργειακό και όλα σε έχει κουβαλήσει. Άρα εδώ μιλάμε σαν ταξιδευτής, είτε έχεις λοιπόν σελήνη στη φωτιά, είτε έχεις ζώδιο, είναι η ανανέωση, είναι ο εξαγνισμός. Αυτή είναι η διαδρομή σου. Για τον αέρα έχουμε το vast vistas, είναι ένα λατινικό που σημαίνει όμως ότι μεγάλωσε, προχώρα, πήγαινε σε μέρη στα οποία ίσως δεν έχεις τολμήσει να σκεφτείς. Προχώρα στη ζωή, διότι στη ζωή χρειάζεται και μία τόλμη, άνοιξε τους ορίζοντές σου, πάρε το ρίσκο σου. Προχώρα, μη φοβάσαι, μην κάνεις πίσω. Ναι, θα υπάρχει ο φόβος του αγνώστου, θα υπάρχει η ανασφάλεια, ναι, όλα αυτά είναι μέσα στη ζωή, αλλά προχώρα. Τι άλλο έχουμε? Έχουμε για τα ζώδια της γης. Έχουμε το ταξίδι της καρδιάς. Μια πανέμορφη εικόνα, μια πανέμορφη αποτύπωση, η οποία του, κοίταξε να δεις. Η αγάπη είναι το κλειδί και η αγάπη η οποία κυλάει και μέσα σου και μέσα από σένα προς τους άλλους. Πιάνεις το νόημα? Αυτή είναι η διαδρομή σου. Είτε λοιπόν έχεις τη σελήνη σου σε ζώδιο της γης, είτε είσαι ζώδιο της γης, είναι το ταξίδι της καρδιάς. Αυτή είναι και η ίστατη αποστολή, αν θέλεις, σε αυτή τη ζωή. Διότι πολλές φορές
έχουμε συνδέσει εμείς οι άνθρωποι τις αποστολές με να γίνει ο άλλος να έχει πολλά λεφτά. Να κάνει πολλά λεφτά, εννοείται, φυσικά, δεν λέμε όχι, αλλά δεν είναι αποστολή. Μπορεί να ξεγελάσεις, μπορεί να κάνεις απατεωνίες, μπορεί να ξεγελάσεις το σύστημα, να βρεις μια τρύπα στο σύστημα, να κάνεις δεν ξέρω τι και να αποκτήσεις πολλά λεφτά. Να είσαι και τυχερός, να κερδίσεις τυχερή, να κερδίσεις το τζόκερ, αυτά. Μπορεί να δουλέψεις και σκληρά, έτσι, δεν αντιλέγω. Αλλά όμως, όχι. Δεν είναι εκεί. Είναι η καρδιά, το ταξίδι της καρδιάς, το συναίσθημα, η αγάπη. Αυτό είναι το κλειδί. Αυτό είναι η κάρτα του ταξίδευτη. Και το επόμενο που έχουμε να βγάλουμε εδώ είναι το πρώτο φως. Έτσι λοιπόν και η ανθρωπότητα γεννήθηκε κατά κάποιο τρόπο και εξηγείται και αστρολογικά στη μηδενική μοίρα του κρύου, γιατί στην εσωτερική αστρολογία στη μηδενική μοίρα του κρύου είναι όταν γεννήθηκε η ανθρωπότητα. Ήταν στο πρώτο ξημέρωμα, να το πω έτσι. Όταν γεννήθηκε ο πρώτος άνθρωπος, με όποιο τρόπο υπήρξε συνειδητοποίηση όμως, έτσι. Ναι, υπάρχει ένα ζωώδες στον άνθρωπο, υπήρχε όμως και μία εξέλιξη, μία επιφύτηση, μία αλλαγή. Κάποιοι επιστήμονες λένε ότι αυτή η αλλαγή προήλθε ίσως από τροφή. Κάποιοι άλλοι λένε ήρθε από συναισθηματικό πόνο. Εντάξει, δεν έχει σημασία. Εγώ θεωρώ ότι είναι ένα συνδυασμός πάντα πραγμάτων, όπου είναι μία εξέλιξη, όπου υπήρξε κατά κάποιο τρόπο και αν θέλετε μία θεϊκή παρέμβαση, και αλλάξαν τα πράγματα. Γιατί ο άνθρωπος αποκτήσε συνείδηση και υποσυνείδητο. Και εκεί άρχισε να αντιλαμβάνεται πράγματα και ήρθε λοιπόν το πρώτο φως, όπου ήταν το ξεκίνημα ενός νέου κύκλου. Τι θέλει να σου πει για το δικό σου ταξίδι, για σένα που έχεις λοιπόν νερό? Θέλει να σου πει ότι πάντα στη ζωή κλείνουν κύκλοι, αλλά μην ξεχνάς πάντα ανοίγει και ένας καινούριος κύκλος. Έκλεισε ίσως επώδυνα κάποιος, αλλά μην ξεχνάς έχεις τη δύναμη και τις ευλογίες για το άνοιγμα πάντα ενός νέου ολοκένουριου κύκλου. Αυτά ήθελα να σας πω αγαπημένοι και αγαπημένοι μου, αγαπημένες και αγαπημένοι μου, να περνάτε καλά, θα τα πούμε πολύ σύντομα.